Έναν αριθμό. Εντάξει, κυρία, μπορεί να μην θυμάται το άλλο. Από το 50 και μετά, κυρία Νέλη. Σε κόλλησα στο τζάμι. Ναι. Μια σελίδα από το 50 μέχρι το 120. Τι της έκανες της κοπέλας, τρελάβει. Πώς? 55. Για ψάξε να βρεις τι έχει το 55. 2-5 στη σειρά. 5-5 στη σειρά. Σπάνιο που λες. Βασίλης Άννα, Βασίλης Άννα, Βασίλης Άννα, Βασίλης Άννα, σκηνή, σκηνή. Και παλού. Λοιπόν, είναι τώρα μια σκηνή ανάμεσα στο Βασίλη και στην Άννα. Κυρία Νέλη, ποιος θέλετε να κάνει το Βασίλη? Όχι, παιδιά. Εμάς, κυρία Νέλη. Εμείς πληρωνόμαστε, κυρία Νέλη. Θα κάνεις το Βασίλη, έλα πάμε Βασίλη. Μας κάνει τη δουλειά, Βασίλη. Εγώ θα παίξω οπωσδήποτε, μάλλον. Άρα θα κάνω σκηνή. Άρα ο Μπεμπέκος θα κάνει την Άννα. Την Άννα. Λοιπόν, έλα πιο κοντά στην πεπτοφός. Τώρα εσύ έχεις ιδέα σαν ηθοποιός τίποτα. Γιατί έχουμε φτάσει. Κάτι με μένεις ακίνητος, μίλα μου. Μίλα, ξηραφάκι έχεις πει. Πήγε να μιλήσεις, λέγει. Όχι. Μια μαλακία, είπες και πες όχι. Μας κάνει, μας κάνει. Νέλη, θέλουμε τώρα στοιχεία. Πόσο χρονών είναι ο Βασίλης? 27. Δεν είστε σίγουροι. 27. Το κλείσαμε. Και είναι Έλληνας? Ναι. Από τις Λίκρες φαντάζομαι. Δίπλα, ναι. Στις Παραλίκρες. Και πείτε μου ένα στοιχείο του χαρακτήρα του. Μια χαρά παιδί. Αξίστος. Δηλαδή θα παίξει το μια χαρά παιδί εσύ τώρα, ναι. Οκ. Και η Άννα, πόσο χρόνο είναι? Η Άννα είναι γύρω στα 31. Μεγαλοκοπέλα βέβαια, είναι καλά. Έτσι γουστάρουμε με σκομμένη που Είναι λέει. Ελληνίδα. Όχι, μου κάνει κάπως προς τα πάνω. Πώς τα πάνε. Ομόνια. Ομόνια από εδώ. Από πού είναι κυρία μου? Από την Ομόνια. Από την Ομόνια των Τυράννων. Από εκεί, είσαι Αλβανίδα. Και πείτε μας ένα στοιχείο του χαρακτήρα της. Όχι είναι καλή κοπέλα, γιατί δεν έχει να... Είναι χαριτωμενούρης. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι η Άννα. Είναι κοινικό. Πόχο ρε Είσαι χαριτωμούλα. Είναι. Οκ. Πάμε λοιπόν παιδιά. Κλακέτα και action. Εγώ είμαι ο βοηθός δηλαδή. Πάμε. Δεν μπορείς να το κάνω, εγώ συγγνώμη μπορώ να το κάνω. Πάρα το πανικό το στοιχείο δεν το έχω καλά. Ρε μαλάκα την 55 ρε με. Άρχισε εδώ. Άντε, θα παίξεις. Action πάμε. Τυχαία συναντηθήκαμε στην είσοδο. Ήρθε με αυτοκίνητο, ενώ μένει δύο στενά πιο κάτω. Τέτοιο ψώνιο είναι. Συγγνώμη, κάνεις το μια χαρά παιδί, αυτό κάνει άλλο παιδί. Κάτσε να το πάρεις άλλη μια φορά, είσαι μια χαρά παιδί. Εκεί δεν κάνετε τις τελείες, τίποτα δεν κάνετε. Ναι, μια χαρά παιδί, εσύ σου λίγο πιεσμένος. Πάμε, γράφουμε. Τυχαία συναντηθήκαμε στην είσοδο. Ήρθε με αυτοκίνητο, ενώ μένει δύο στενά πιο κάτω. Τέτοιο ψώνιο είναι. Έχεις τη σκυλιόρα, παιδάκι. Όχι, να την δείτε. Γιατί κάνεις έτσι. Νέλη, να συνεχίσουμε. Όχι. Μύρισε, ναι, όχι, δεν μύρισε. Κάτσε να Να ακούσουμε λίγο ως Μπεμπέκο, ως Άννα, γιατί είναι Μισόστα για να δείτε. Να πει τώρα το ταλέντο. Άννα. Δεν τα διαβάζω αυτά, Εγώ δεν τη βρίσκω καθόλου ψώνια. Συγγνώμη και δεν είναι αντισκύλιος αυτό. Μπεμπέκος, η Άννα είσαι χαριτωμενούλα, είσαι 32 χρονών. Κάτσε μα να το ξαναπάω στα μάτια. Αν εγώ δεν τη βρίσκω καθόλου ψώνια. Σε θα. Σου κάνει γλύκες αλλά την έχει στημένη. Στημένη, πλουμπουστάκι μου. Έχεις μπει στο ρόλο της Άννας. Είσαι μια χαρά παιδί. Αγόρι, μην γίνεσαι παιδί. Χαριτωμένο πολύ το κουζάκι. Συγγνώμη, να κάνουμε μια αλλαγή στη διαδομή. Άννα, Βασίλης. Ναι. Οκ. Γιατί πότε τώρα, δεν βγαίνει πιο φυσικά, καταλάβατε. Πάμε κόντρες τώρα. Πάμε.